Δημοτικό ραδιόφωνο Θεσσαλονίκης, FM 100,6. Ακούς τη φωνή σου. Πέμπτη, 8 Μαρτίου, ημέρα μνήμης για τους αγώνες των γυναικών, για μια ισότιμη θέση στην εργασία, στην παιδεία, στον πολιτισμό, στην πολιτική και γενικότερα στη ζωή. Ζωντανή απόδειξη σήμερα στο στούντιο του εναλλακτικού ραδιοφώνου FM 100,6 ότι πλειοψηφούν οι γυναίκες. Έτσι δεν είναι, Ζυζή? Έτσι είναι, Μαρία μου. Μέλινα Μερκούρη, λοιπόν, ελεύθερη Ελληνίδα γυναίκα που έζησε δυνατά. Πόνεσε, ερωτεύτηκε με πάθος, άφησε πίσω της ένα μεγάλο έργο τόσο στην πολιτική όσο και στην τέχνη, με τόλμη, δημιουργία και συναίσθημα. Είναι αρετές που κοσμούνε τη γυναικεία φύση, νομίζω. Την περασμένη Τρίτη στις 6 του Μάρτη συμπληρώθηκαν 18 χρόνια από το θάνατό της. Γι' αυτό και εμείς σήμερα της αφιερώνουμε αυτή την εκπομπή. Πραγματική Ελληνίδα, πρέσβυρα σε όλο τον κόσμο για τη δημοκρατία και τον πολιτισμό. Όχι μόνο στα χρόνια της δικτατορίας, αλλά μέχρι και την τελευταία της πνοή πάλευε για την Ελλάδα που την αγάπησε, αλλά και που η Ελλάδα τη λάτρεψε. Είχε πει κάποτε πως η Ελλάδα πρέπει να πρωταγωνιστεί για τον πολιτισμό. Για την Ελλάδα, είπε, αυτή είναι η κληρονομιά της, αυτή είναι η περιουσία της και αν τα χάσουμε αυτά δεν είμαστε κανείς. Ακούτε την εκπομπή «Η καλή μεριά στα Ερτζιανά» που παρουσιάζεται κάθε Πέμπτη αυτή την ώρα στο Δημοτικό Ραδιόφωνο Θεσσαλονίκης. Στα μικρόφωνα, όπως πάντα, και στην επιμέλεια της εκπομπής, η Ζουμπουλιά Αλμπανίδου και η Μαρία Παρασκευούδη. Δύο επομένως γυναίκες, ενώ στον ήχο και την επιμέλεια της μουσικής ένας άνδρας, ο Θανάσης Γιόγλου. Είμαστε εδώ κοντά σας από τις 2, από αυτή την ώρα μάλλον, μέχρι και τις 3 για να σας κρατήσουμε συντροφιά με νέα ειδήσεις από την Καλαμαριά και όχι μόνο. Ιστορίες, φασαρίες που σας στεύω ρε παιδιά. Τι μου λένε πως δεν είμαι πια Ρωμιά. Ήρθαν οι καραβανάδες και μου πήραν τα χαρτιά και μου φέραν τα μαντάτα πως δεν είμαι πια Ρωμιά. Και μου φέραν τα μαντάτα πως δεν είμαι πια Ρωμιά. Μαμά μου ήσουν πρόνιμη, το ξέρω εγώ καλά. Και ο παπάς μου το λέγε πως ήσουν Ρωμιά. Να βρισκόμουν στην Τίνο και να ανάψω ένα κερί, να μιλήσω, να δακρύσω, να ρωτήσω το γιατί. Πες μου Παναγιά μου, τι είναι τούτα τα στοιχεία που μας βάλανε στο γύψο και μας πήραν τα χαρτιά. Που μας βάλανε στο γύψο και μας πήραν τα χαρτιά. Μαμά μου ήσουν φρόνιμη, το ξέρω εγώ καλά. Και ο παπάς μου το λέγε πως ήσουν Ρωμιά. Αχ, ραϊγιάδες, γαλονάδες, Αμερικανών παιδιά. Πώς το λέτε, πως δεν είμαι Ρωμιά. Θα σας πάρουν το κεφάλι, θα έρθουν πίσω τα παιδιά. Θα μου δώσουν τα χαρτιά μου και θα ζήσω σαν Ρωμιά. Θα μου δώσουν τα χαρτιά μου και θα ζήσω σαν Ρωμιά. Η ιστορία τέλειωσε, τα ζώα στα κλουβιά. Η θάλασσα
8 του Μάρτη σήμερα, και αν γυρίσουμε την ιστορία πίσω, στις 8 του Μάρτη το 1857, στη Νέα Υόρκη της Αμερικής, οι γυναίκες εργάτριες στην κλωστοφαντουργία διαδηλώνουν και ματώνουν στους δρόμους για ίση αμοιβή στην εργασία και καλύτερη ποιότητα στην καθημερινότητά τους. Σύνθημά τους, ψωμί και τριαντάφυλλα. Ο χρόνος κυλά, οι κοινωνικές συνθήκες αλλάζουν, οι δεσποτικές αντιλήψεις που θέλουν τη γυναίκα αυστηρά περιορισμένη στο χώρο του ιδιωτικού ανατρέπονται, και ένα κίνημα που μεταμορφώνει, αμφισβητεί και αναζητά νέες ανθρώπινες αξίες, ο φεμινισμός γεννιέται. Το κίνημα του φεμινισμού δεν διεκδίκησε μόνο ισότιμους όρους εργασίας, άρθρωσε το δικό του λόγο σε σχέση με την κοινωνική ηθική, την παιδεία, τον πολιτισμό, την εισδοχή των γυναικών στην πολιτική και στα κέντρα εξουσίας. Κυρίως όμως αναζήτησε μια νέα ταυτότητα ελευθερίας και για τα δύο φύλλα, σεβόμενα τη διαφορετικότητά τους. Μια συγγραφέας φεμινίστρια συνοψίζει όλα τα παραπάνω σε μία και μόνη σειρά. Η μικρή διαφορά, Μαρία μου, με τις πολύ μεγάλες συνέπειες. Έτσι είναι, Ζιζή μου, συνέπειες που έχουν στιγματίσει τις κοινωνίες. Και την πορεία μας σαν γυναίκες. Σαφώς. Το βιολογικό φύλο που διαφοροποιεί τους άνδρες και τις γυναίκες είναι εκείνο που καθόρισε την κοινωνική ταυτότητα των φύλων από την αρχαιότητα έως και τις μεταμοντέρνες κοινωνίες, βυθίζοντας έτσι τη γυναίκα στη σιωπή, στον αυστηρά περιορισμένο χώρο του ιδιωτικού, μακριά από τη δημόσια σφαίρα, ένα χαρακτηριστικό γνώρισμα της πατριαρχικής δομής οργάνωσης των κοινωνιών. Και αν στις δυτικές κοινωνίες έχουν διαμορφωθεί διαφορετικές συνειδήσεις, έχουν εισαχθεί μέσα στα συντάγματά τους νόμοι για την ισότητα και θεωρούν άνδρες και γυναίκες ίσους, υπάρχουν πολλές κατακτήσεις, αυτό είναι μια πραγματικότητα, είναι μια αλήθεια. Υπάρχουν ενίκες του γυναικείου φύλου, δεν θα πρέπει σήμερα να μην χαρίσουμε ένα χαμόγελο στο κρυμμένο πρόσωπο πίσω από το τσαντόρ της γυναίκας της Ανατολής. Μέρη Παναγιώταρα, μια εργαζόμενη μητέρα, μια καλή νοικοκυρά. Δεν είμαι τίποτα το σπεσιάλ, το καταπληκτικό. Είμαι αυτό που λέμε δείγμα τυπικό. Μόλις ξυπνήσω το πρωί, πολύ πρωί, πριν ξημερώσει δηλαδή καλά, λέω από μέσα μου μουλάρι σηκωτήσω, γιατί εδώ σε περιμένουνε πολλά. Και τότε τρέχω να ξυπνήσω, να ταΐσω, να ποτίσω και να ντύσω τα παιδιά, ενώ παράλληλα ετοιμάζω πρωινό για τον μπασά. Τούτο πηγαίνω στο κρεβάτι και αυτομάτως κατεβάζω τα παιδιά στο σχολικό. Πάω γραμμή για να ψωνίσω και ο χασάπης μες στη φούρια να μου πιάνει και τώρα. Να έχω το νου μου κάθε μέρα για πουκάμισο και σόβρακο καινούριο καθαρό, κι αλλήμωνο αν το ξεχάσω και δεν βρει ζεστό νερό. Να συγυρίζω τα κρεβάτια και το σπίτι, να ετοιμάσω φαγητό για τα παιδιά, και εγώ να φύγω ληστική και σαν τρελή για τη δουλειά. Και μόλις φτάσω λαθιασμένη στη δουλειά, να έχω να κάνω και καφέ στα αφεντικό, να έχω κι αυτόν που του τη δίνει κάθε τόσο και που θέλει να μου πιάνει και εδώ. Να έχω το ντρουν του τηλεφώνου μες στα αυτή μου και από πάνω τις δικές του τις φωνές, και να με στέλνει έξω να κάνω και του κόσμου τις δουλειές. Μόλις σχολάσω τρέχω αμέσως να προφτάσω, να ετοιμάσω το τραπέζι για φαΐ, να τηγανίζω, να ετοιμάζω τη σαλάτα, να σερβίρω και να κόβω και ψωμί. Καμένα ράκος που να σέρνεται στα πόδια του απ' την πείνα και από το τρεχαλίτο, κι αυτοί να βρίζουν πως δεν ήταν καλό το φαγητό. Να πλένω πιάτα και πυρούνια και μαχαίρια και να μου έρχεται να κάνω φωνικό, κι αυτός ο κύριος να θέλει να μου πιάνει και τον Μόλις ξαπλώσει και φωνάξει ησυχία, μην ακούσω μες στο σπίτι τζιμουδιά. Είναι η ώρα που τελειώνω εγώ τα πιάτα και που πρέπει να διαβάσω τα παιδιά. Είναι η ώρα να διαβάσουν οι διαβόλοι για να αρχίσουμε να τρέχουμε μετά στα ιδιαίτερα του ενός και στα λούνου τα γαλλικά. Κι αφού μου
βγάλουνε καλά την πίστη και γυρίσουμε στο σπίτι τελικά. Και θα φάνε, θα πληθούνε, θα δαρθούνε και θα πάνε να κοιμηθούν κανονικά. Και ενώ εγώ θα σιδερώνω και θα πλένω ό,τι κάνει μια γυναίκα δηλαδή, αυτός ο κύριος θα είναι αραγμένος στην TV. Κι αν γίνω έξαλλη σαν πέσω στο κρεβάτι και τον δω πως είναι ο νους του στο κακό, είναι καθήκον σου, γυρίζει και μου λέει συζυγικό. Είμαι η Μέρη Παναγιώταρα, μια εργαζόμενη μητέρα, μια καλή νοικοκυρά. Δεν είμαι τίποτα το special, το καταπληκτικό. Είμαι ένα ζώο δηλαδή κανονικό. Εάν μπορούσατε να καταλάβετε όλες οι φίλες ακροάτριες πόσο διαφορετικές και πόσο special ήσασταν εσείς που ήσασταν κάποτε νοικοκυρές και μας μεγαλώσατε και που σας αφιερώνουμε σήμερα αυτή την εκπομπή μας, θα καταλάβετε τη συμβολή σας. Ακούτε την εκπομπή «Η καλή μεριά στα Ριζιανά» που σας μεταφέρει νοητικά στο Δήμο Καλαμαριάς. Γι' αυτό και εμείς θα μιλήσουμε για την πορεία των γυναικών στην πολιτική και θα ακουμπήσουμε μόνον αυτή την πλευρά τους, σεβόμενοι τον αυτοδιοικητικό χαρακτήρα της εκπομπής μας. Συνεχίζοντας το αφιέρωμα, ας πούμε, στην ημέρα αυτή, μνήμης για τους αγώνες της γυναίκας, θα πρέπει να πούμε ότι στην Ελλάδα οι κατακτήσεις των γυναικών ήρθαν με πιο αργό ρυθμό. Ύστερα από πολλές συζητήσεις και αμφισβητήσεις, δόθηκε επιτέλους στην Ελληνίδα το 1930 το δικαίωμα να ψηφίζει. Ωστόσο, βέβαια, μπήκαν και κάποιοι όροι. Μόνο για τις δημοτικές εκλογές δηλαδή, και αφορούσε μόνο το εκλέγειν και όχι το εκλέγεστε. Δικαίωμα λοιπόν ψήφου είχαν μόνο οι εγγράμματες γυναίκες άνω των 30 ετών, που εκείνη την εποχή το 70% ήταν αγράμματες. Τελικά ψήφισαν μόνο το 10 με 15% των γυναικών. Μεγάλη πρόοδος σημειώθηκε μετά τη μαζική συμμετοχή τους στην αντίσταση στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Πάντα στα δύσκολα θυμόμαστε τις γυναίκες. Η συμμετοχή τους στους αντιστασιακούς θεσμούς, κυρίως στη λαϊκή αυτοδιοίκηση και στη λαϊκή δικαιοσύνη, σημάδεψε το δημόσιο χώρο και τις πρόβαλε ως κοινωνικά και πολιτικά αντικείμενα. Μετά λοιπόν από πολλές περιπέτειες, οι γυναίκες επιτέλους συμμετείχαν μαζικά στις δημοτικές εκλογές το 1951, χωρίς ωστόσο να πάρουν εκλογικό βιβλιάριο όπως όλες όσες το δικαιούνταν. Αναδείχθηκαν 64 δημοτικοί και κοινοτικοί σύμβουλοι. Και πάρτε το χαμπάρι και η γυναίκα στο εξής θα του μαντάρει. Ήρθε καιρός να φύγω πια απ' τη ρουτίνα, απ' του συζύγου της μαδιά και την κουζίνα. Ήρθε καιρός να φύγω πια απ' τη ρουτίνα, απ' του συζύγου της μαδιά και την κουζίνα. Κανενός πια δεν ανήκω, δεν έχει τώρα κάτσε σήκω. Στην εξουσία κανενός πια δεν ανήκω, δεν έχει τώρα κάτσε σήκω.
εκλογές θα βάλω κάλπη στην Αθήνα. Θα πάρω ψήφους και θα βγω και δημαρχίνα. Στα Υπουργεία με τούτε θα μπαίνω μέσα, έτσι σε όλες τις δουλειές θα πω τα μέσα. Στα Υπουργεία με τούτε θα μπαίνω μέσα, έτσι σε όλες τις δουλειές θα πω τα μέσα. Στην εξουσία κανενός πια δεν ανήκω, δεν έχει τώρα κάτσε σήκω σήκω. Στην εξουσία κανενός πια δεν ανήκω, δεν έχει τώρα κάτσε σήκω σήκω. Ακούσαμε το τραγούδι από την Μαρίκα Νίνου «Η γυναίκα ψηφίζει» του Απόστολου Καλδάρα και του Κώστα Μάνεση, που γράφηκε το 1954. Γιατί η Ελλάδα, πιεζόμενη να υπογράψει τον καταστατικό χάρτη των Ηνωμένων Εθνών, που συντάχθηκε το 1945 και προέβλεπε ρητά ίσα δικαιώματα για άνδρες και γυναίκες, κατοχύρωσε με νόμο τον 2159 του 1952 το δικαίωμά της όχι μόνο να εκλέγει, αλλά και να εκλέγεται στις δημοτικές και στις βουλευτικές εκλογές. Επιτέλους, το 1953 αναδείχθηκε η πρώτη Ελληνίδα βουλευτής, η Ελένη Σκούρα, με τον ελληνικό συναγερμό, και το 1956 η πρώτη γυναίκα υπουργός, η Λίνα Ιτσαλδάρη, ήταν υπουργός κοινωνικής πρόνοιας του κόμματος της ΕΡΕ. Την ίδια χρονιά επίσης εξελέγει στην Κέρκυρα η πρώτη εκλεγμένη γυναίκα δήμαρχος, η Μαρία Δεσίλα. Το πρώτο ελληνικό σύνταγμα που όριζε ρητά ότι Έλληνες και Ελληνίδες έχουν ίσα δικαιώματα και υποχρεώσεις ήταν αυτό του 1975. Κύλησε πολύ νερό στο αυλάκι. Στις νομαρχιακές και στις δημοτικές εκλογές του 2002 εφαρμόστηκε για πρώτη φορά η υποχρεωτική ποσόστοση που ορίζει το υποχρεωτικό ποσοστό του 33% για τη συμμετοχή κάθε φύλου στα ψηφοδέλτια για τις δημοτικές εκλογές. Στη διαδρομή όμως για την κατάκτηση της ισότητας, οι δημοτικές εκλογές ήταν το πρώτο βήμα. Η συμμετοχή των γυναικών στην τοπική αυτοδιοίκηση υπήρξε πάντοτε μεγαλύτερη από τη συμμετοχή τους στην κεντρική πολιτική σκηνή, καθώς η τοπική κοινωνία αποτελεί, όπως ξέρουμε, το αμέσως ευρύτερο κομμάτι του ιδιωτικού χώρου της. Μαρία, εγώ και εσύ ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι τίμημα πληρώνουν οι γυναίκες σήμερα για την ανεξαρτησία και την ελευθερία που απολαμβάνουν, εναλλάσσοντας ρόλους μητέρας, συζύγου, εργαζόμενης και ενίοτε και πολιτικού. Στην Καλαμαριά σήμερα 12 συνολικά γυναίκες πλαισιώνουν το Δημοτικό Συμβούλιο και 2 γυναίκες καταλαμβάνουν θέσεις αντιδημάρχων από τις 5 συνολικά αντιδημαρχίες. Λένε πως είναι οι γυναίκες όνειρες, τον κάθε άντρα πως τον θέλουν πάντα τίνα. Μα το έχω πει και θα το πω πολλές φορές, χωρίς γυναίκα στη ζωή δεν κάνω βήμα. Μα το έχω πει και θα το πω πολλές φορές, χωρίς γυναίκα στη ζωή δεν κάνω βήμα. Για τις γυναίκες ζούμε όλοι βρε παιδιά, για αυτές δουλεύουμε, για αυτές υδροκοπάμε.
κι αν είναι όλες όπως λένε χωρίς καρδιά, εμείς που έχουμε καρδιά τις αγαπάμε. Κι αν είναι όλες όπως λένε χωρίς καρδιά, εμείς που έχουμε καρδιά τις αγαπάμε. Χωρίς γυναίκα βρε δεν κάνουμε στιγμή, κι ας βγάζει μάτι το τρελό του στο γυνάτι, αυτές γλυκαίνει το πίκρο μας το ψωμί και το φτωχό σπίτο μας φαίνεται παλάτι. Αυτές γλυκαίνουν το πίκρο μας το ψωμί και το φτωχό σπίτο μας φαίνεται παλάτι. Του Νίκου Γούναρη νομίζω ότι ανεβαίνει πολύ, ακόμη πιο πολύ στην εκτίμησή μου, καθώς μας τοποθετεί πολύ ψηλά στη συνείδησή του ο Νίκος Γούναρης. Λοιπόν, κλείνοντας την αναφορά μας στο κεφάλαιο αυτό της Παγκόσμιας ημέρας της γυναίκας, θα θέλαμε να αφιερώσουμε σε όλες τις γυναίκες του Μόχθου τα λόγια από το έργο του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη, «Φώνησα». Σαν ήμουνα μικρή, η μάνα μου με έβαζε να ανασταίνω τα αδέρφια μου. Σαν μεγάλωσα, υπηρέτησα τον Κύρι μου και τα παιδιά μου. Μετά ανάστησα τα εγγόνια μου. Και τώρα που δεν μπορώ να στείλω τα πόδια μου, υπηρετώ του Θεό μου. Μέσα από αυτό το μονόλογο της Φώνησας, της γυναίκας που σκοτώνει το εγγόνι της γιατί ήταν κορίτσι, έτσι για να μην έχει την ίδια μοίρα με αυτήν, κρύβεται η τεράστια προσφορά της γυναίκας, η μοναξιά της στο ταξίδι της ζωής, αλλά και σε παλιότερους καιρούς η απαξίωσή της. Στη σακούλα και στα φέρνω. Ρωτάς για την καριέρα μου τη νύχτα, για τη μέρα μου κι εγώ να σου μιλάω καταφέρνω. Και σκέφτομαι που πίνω κοκακόλα για να είναι πάντα ίδια, αλλάζουν όλα. Κι ανοίγω το ψυγείο σου το έλα και το αντίο σου ζητούσα στη ζωή μου πάνω απ' όλα. Μαμά, πεινάω μαμά, φοβάμαι μαμά, γερνάω μαμά και τρέμω να με αυτό που χρόνια ανησυχείς, ωραία, νέα και ατυχής.
στον κόσμο είναι γραμμένα. 30 καλοκαίρια και χειμώνες, τις άγριες σου φέρνω ανεμόνες. Και κοίτα ένα μυστήριο του κόσμου, το κριτήριο, πως μοιάζουμε μου λέει σαν δυο σταγόνες. Μαμά, πεινάω μαμά, φοβάμαι μαμά, γερνάω και τρέμω να με αυτό που χρόνια ανησυχείς, ωραία, νέα και ατυχής. Στη τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε μια γυναίκα μάχημη, την πρόεδρο του νομικού προσώπου παιδικών σταθμών και ΚΑΠΗ του κύκλου ζωής, την κυρία Ολυμπία Αντωνούδη, και την καλωσορίζουμε. Είναι κοντά μας ακούει? Γεια σας. Κυρία Αντωνούδη, μπορείτε να μας πείτε σήμερα που είναι η Παγκόσμια ημέρα της γυναίκας, είναι μια ημέρα μνήμης, Να. πώς εσείς σκέφτεστε να εσαρκώσετε αυτό το ειδώδος των γυναικών, πώς σκέφτεστε να περάσετε αυτή την ημέρα? Λοιπόν, η 8 του Μάρτη, όπως όλοι ξέρουμε, είναι μια μέρα αφιερωμένη στη θυσία που επιτελείται καθημερινά από όλες τις γυναίκες για να φέρουν εις πέρα στο δύσκολο έργο τους. Και αυτό βέβαια το αποδεικνύουμε καθημερινά με χιλιάδες τρόπους στο ρόλο ως μάνα, ως σύζυγος, ως εργαζόμενη και ως πολιτικός. Γι' αυτό και εμείς στο νομικό πρόσωπο, ως χώρο τιμής, τιμώντας τη σύγχρονη γυναίκα, τη γυναίκα που θυσιάζει τη ζωή της για να μας μεγαλώσει, στις γυναίκες μέλη των 6 ΚΑΠΗ μας, αφιερώνουμε αυτή μας την εκδήλωση σε 2 ταβέρνες του Δήμου Καλαμαριάς, στο Σαλιάρι και στην Κερά της Μύρνης. Έχουμε 200 γυναίκες που έχουμε συζητήσει μαζί τους και αυτή τη στιγμή τρώνε και διασκεδάζουν. Σας ευχόμαστε να περνάτε καλά, να είστε πάντα γερές. Φαντάζομαι ότι είναι οι γυναίκες που μας έχουν μεγαλώσει, είναι οι μάνες μας. Τους οφείλουμε πάρα πολλά, τους οφείλουμε αυτό που είμαστε σήμερα και πάντα να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα λεπτό, θέλει και η Μαρία να σας μιλήσει. Εγώ από την πλευρά μου θα ήθελα να ευχηθώ στις επόμενες εκλογές να είναι περισσότερες οι γυναίκες που θα μάχονται για τα κοινά σε αυτή την πόλη. Έτσι ακριβώς, γιατί η γυναίκα στην πολιτική πρέπει να αποδείξει και 2 φορές πιο πολύ την αξία της από έναν άντρα για να μπορέσει να καταξιωθεί στα κοινά, αφού πρέπει να συνδυάσει τόσους πολλούς ρόλους και πρέπει βέβαια να είμαστε πολύ περισσότερες. Πάντως οι γυναίκες είναι μαχητικές. Οι γυναίκες τουλάχιστον στην Καλαμαριά, οι δημοτικοί σύμβουλοι είναι μαχητικές και αγαπητές. Και το αποδεικνύουν κάθε μέρα. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία Αντωνούδη. Και εγώ σας ευχαριστώ και καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Έγινε. Γεια σας. Οι άντρες περνούν μαμά, μου στέλνουν πάντα καρποστάλ απ' τα νησιά μαμά, κι είναι πολύ συχνά ποέμα, αρτίστες, μουσική, αμήχανα παιδιά. Οι άντρες περνούν μαμά, προσφέρουν δώματα με θέα σε βαθιά νερά. Τους νιώθω μυστικά να επιθυμούν ωκεανούς, μα πάει καρδιά ρηχά. Οι άντρες περνούν μαμά, πως θα ήθελα να φέρω κάποιον λίγο πιο κοντά. Μ' αυτοί περνούν μαμά,
καρδιά. Οι άντρες περνούν μαμά με ένα χαμόγελο που μοιάζει με γκριμάτσα πια. Κι αφού χτυπούν μαμά μ' αφήνουν με τα όνειρά μου μόνη μου ξανά. Οι άντρες περνούν μαμά, τι θα κερδίσω αν φέρω κάποιον λίγο πιο κοντά. Αφού περνούν μαμά και αφήνουν ρέστα στην καρδιά. Οι άντρες περνούν μαμά. Οι άντρες περνούν μαμά. Οι άντρες περνούν μαμά. Τι όμορφα, Μαρία μου, που μας τα είπε η Χάρης Αλεξίου. Αν σκεφτείς ότι αυτό το τραγούδι έχει γραφτεί πολύ παλιά και έχει τραγουδηθεί από την Εντίθ Πιάφ. Η Ολυμπία η Αντωνούδη όμως μας προσγείωσε στην Καλαμαριά και ξεκινάμε την ραδιοεφημερίδα μας. Την περασμένη Τρίτη δόθηκε συνέντευξη τύπου στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου Καλαμαριάς με θέμα την επέκταση του μετρό στην Καλαμαριά, που θα δημιουργήσει το πιο σημαντικό απ' όλα, 1.600 θέσεις εργασίας εποχιακού προσωπικού και 100 θέσεις εργασίας μόνιμου προσωπικού. Οι εργασίες ξεκινούν φέτος το φθινόπωρο και μέχρι το 2017 το έργο θα έχει ολοκληρωθεί και οι πολίτες θα μπορούν να χρησιμοποιούν πλέον το μετρό για τη μετακίνησή τους στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Και να συνεχίσουμε μια εκδήλωση πολιτισμού που δίνει και την ταυτότητα της προσφυγικής Καλαμαριάς στο Δημοτικό Θέατρο Μελίνα Μερκούρη. Την παράσταση του αριστοφανικού έργου Πλούτονας θα παρουσιάσει το Σάββατο και την Κυριακή 10 και 11 Μαρτίου στις 8 το βράδυ ο Ποντιακός Σύλλογος Καλαμαριάς στη δική του βέβαια διάλεκτο. Όσοι λοιπόν πόντιοι πιστοί προσέλθετε. Η πόλη του πολιτισμού η Καλαμαριά, η τετραλογία της συγγραφέως Ιφηγένεια Χρυσοχώου, που αναφέρεται στην ιστορία της μικρασιατικής καταστροφής και στον προσφυγικό ελληνισμό της Σμύρνης, εκτύπωσε η Ένωση Σμυρναίων Μικρασιατών και με πρωτοβουλία του Δημάρχου Καλαμαριάς Θεοδόση Μπακογλίδη θα μοιραστεί στους διευθυντές όλων των σχολείων της Καλαμαριάς για να κοσμήσουν τις βιβλιοθήκες τους και για να μάθουν τα παιδιά μας την ιστορία, την πραγματική ιστορία μας ως Έλληνες. Σήμερα το πρωί στο Δημαρχείο, παρουσία του Δημάρχου, πραγματοποιήθηκε σύσκεψη με τη συμμετοχή όλων των αντιδημάρχων και προέδρων των νομικών προσώπων με θέμα το πρόγραμμα της κοινωνικής αλληλεγγύης που προσφέρει τετράμινη εργασία σε 203 συνδεμότες μας. Η γυναίκα είναι ζημιά, μην μπλεχτείτε με καμιά. Η γυναίκα είναι ζημιά, μην μπλεχτείτε με καμιά. Πω τη ζημιά, μην μπλεχτείτε με καμιά. Πω τη ζημιά, μην μπλεχτείτε με καμιά. Για κάποια μπέτη πρώτο βγήκα πιτσιρίκο στο κουρμπέτι. Για κάποια ντίνα ένα βράδυ πήρα 20 κινίνα. Για κάποια ρόζα ξεφτυλίστηκα στα δύο σαν τα ρόζα. Και για μια νίκη ξενυχτούσα 3 χρόνια στη Σαλονίκη. Η γυναίκα είναι ζημιά, μην μπλεχτείτε με καμιά. Η γυναίκα είναι ζημιά, μην μπλεχτείτε με καμιά. Πω τη ζημιά, μην μπλεχτείτε με καμιά. Πω τη ζημιά, μην μπλεχτείτε με καμιά. Για κάποια στέλα μου τη στήσανε ένα βράδυ στην Καστέλα. Για κάποια μήνα
είναι δάκωσα τρελά τη λαμαρίνα. Για μια μοιράντα εξηλώθηκα παιδιά μέχρι τη ράντα. Και για μια ρέα φεύγω τώρα εθελοντής για την Κορέα. Η γυναίκα είναι ζημιά, μην μπλεχτείτε με καμιά. Η γυναίκα είναι ζημιά, μην μπλεχτείτε με καμιά. Πω τη ζημιά, μην μπλεχτείτε με καμιά. Πω τη ζημιά, μην μπλεχτείτε με καμιά. Με δυναμικές κινητοποιήσεις απειλούν οι εργαζόμενοι στους Δήμους, το Υπουργείο Εσωτερικών, διότι το Μνημόνιο 2 κόβει το εκλογικό επίδομα. Και όχι μόνο για την έλλειψη του εκλογικού επιδόματος, αλλά και για μια σειρά, προβάλλουν και μια σειρά άλλα αιτήματα για τις μειώσεις, για τις συνεχείς μειώσεις των μισθών τους. Πού θα φτάσουν, κανένας δεν μπορεί να ξέρει. Σε αυτές λοιπόν τις αρνητικές εξελίξεις έρχεται να προσθεθεί τώρα και ο μειωμένος τζίρος στη ΣΥΜ κατά 40%, έτσι όπως δηλώνουν οι καταστηματάρχες στην Καλαμαριά, στη διάρκεια των χειμερινών εκπτώσεων, μέσα στο πλαίσιο όλο αυτό της ευρύτερης κρίσης που πλήττηκε τη χώρα μας. Και τα πράγματα δηλαδή οδηγούνται σε, θα έλεγα, όχι τόσο καλό επίπεδο. Μαρία μου, περιμένουμε αυτά τα αναπτυξιακά μέτρα, περιμένουμε να πέσει χρήμα στην αγορά, μετά και από το τελικό κούρεμα, μετά από το PSI να πέσει τελικά επιτέλους χρήμα στην ελληνική αγορά, να γίνουν κάποια αναπτυξιακά μέτρα, διότι με τη μείωση των μισθών, με την οριζόντια συνεχή μείωση των μισθών και των συντάξεων, δεν θα υπάρχει χρήμα πια στην αγορά. Ο κόσμος έχει κλειστεί, έχει τελειώσει, έχει σβήσει οικονομικά, δεν το καταλαβαίνουνε. Ζησίμου, θα πρέπει να είμαστε λίγο συγκρατημένοι αισιόδοξα δηλαδή, γιατί δεν γίνονται και τόσο μεγάλα βήματα. Ελπίζω ότι να επιταχυνθούν κάποια στιγμή, γιατί το PSI δεν έχει κλείσει ακόμα. Όχι, δεν έκλεισε ακόμα. Να κλείσει είναι στο 50%, με επιτυχία και μετά να δούμε κάποια βήματα να προχωράνε, γιατί δεν αντέχουμε πια άλλο αυτή την κατάσταση. Δεν ξέρω αν η λύση, Μαρία, θα είναι οι εκλογές. Όλοι μιλάνε στις 18 του Απριλίου ότι θα έχουμε εκλογές. Το θέμα είναι ότι η Ελλάδα έχει ένα κακό. Κάθε φορά που γίνονται εκλογές σταματούν τα πάντα. Σταματάει το κράτος. Δεν δουλεύει τίποτα. Και όμως αυτό είναι αρνητικό. Δεν γίνεται σε όλη την Ευρώπη. Και αυτό πολύ καιρό πριν. Πολλές μέρες πριν τις εκλογές. Και μάνι μάνι με τα σέα του μαζί, πήγε το ρεμπέ το μάνι κι άναψε το μαγαζί. 4 μπουζούκια πρώτα, 3 σερνικά βιολιά, κι ο Θεός μπροστά στην πόρτα να ανεβαίνει τα σκαλιά. Κι ο Θεός μπροστά στην πόρτα να ανεβαίνει τα σκαλιά. Γεια σου Μαντώνα μου Σαλονίκια, μ' αυτά τα μάτια σου τα θεϊκά. Γεια σου Μαντώνα μου Σαλονίκια, γλυκό με λάχρυμη και θηλυκιά. Βλέμμα σαν μεταξύ, πρόσωπο σαν γιασεμί. Η φωτιά έχει αρπάξει το γλυκό σου το κορμί. Κοίταξε με πως χορεύω, άκουμε πως τραγουδώ, και τα
στα μάτια σου γυρεύω, πάλι να τα ξαναδώ. Κοίταξε με πως χορεύω, άκουμε πως τραγουδώ. Γεια σου Μαντώνα μου Σαλονίκια, μ' αυτά τα μάτια σου τα θεϊκά. Γεια σου Μαντώνα μου Σαλονίκια, γλυκό μελάχρινη και θηλυκιά. Αγαπητοί ακροατές, ακούτε την εκπομπή «Καλή μεριά» στα Ερτζιανά. Στην κονσόλα είναι και στις μουσικές επιλογές ο Θανάσης Γιόγλου και στα μικρόφωνα είναι η Ζουμπουλιά Αλμπανίδου και η Μαρία Παρασκευούδη. Το κίνημα της κοινωνικής αλληλεγγύης που όλο αυτό το διάστημα έχει πάρει διαστάσεις εξαπλώνεται τώρα και στην Καλαμαριά. Η προσπάθεια αυτή να στηρίξει τις οικογένειες όλο και περισσότερο από την οικονομική κρίση, γιατί μέσα από τη διάθεση προϊόντων σε τιμές παραγωγής νομίζω ότι αντιμετωπίζεται από τον κόσμο με ιδιαίτερη χαρά. Για την προσπάθεια αυτή η Αντιδημαρχία Κοινωνικής Πολιτικής ανέλαβε να το πραγματοποιήσει. Στη γραμμή μας έχουμε την Αντιδήμαρχο Κοινωνικής Πολιτικής, την κυρία Μπαλτατζή Φοροπούλου, την οποία καλωσορίζουμε. Κυρία Φοροπούλου. Σας χαιρετώ, κύριε Καλτήρου. Μας ακούτε? Καλησπέρα. Ναι, βέβαια. Τι κάνετε? Ευχαριστώ, πολύ καλά. Προσπαθούμε να είμαστε καλά. Το ελπίζουμε, το βλέπουμε και θέλουμε να μας μιλήσετε περισσότερο για την προσπάθεια αυτή που ξεκινάει από Δευτέρα νομίζω στην Καλαμαριά και συγκεκριμένα στην Κρίνη. Κρίνη, στις καπναποδίκες. Έτσι ακριβώς. Κανάρι και Εφέσου, στην περιοχή της Νέας Κρίνης, περιοχή καπναποθηκών. Είναι ένα άλσος εκεί, ένα πολύ ωραίο άλσος στην Κρίνη. Είναι ο χώρος κατάλληλος για να μπορέσουν να σταθμεύσουν τα φορτηγά που θα φέρουν την πατάτα. Πράγματι, και σαν Δήμος Καλαμαριάς προσπαθήσαμε να στηρίξουμε και εμείς τις οικογένειες που αντιμετωπίζουν προβλήματα στην καθημερινότητά τους, προβλήματα επιβίωσης, με όλα αυτά που συμβαίνουν σε αυτό το περιβάλλον της οικονομικής κρίσης που αντιμετωπίζουμε όλοι καθημερινά. Λοιπόν, και εγώ εδώ θέλω να μοιραστώ μαζί σας ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη εκδήλωση ενδιαφέροντος. Εχθές αναρτήθηκε στο διαδίκτυο η ανακοίνωση σχετικά με την διάθεση του προϊόντος αυτού, της πατάτας, που ακούμε όλοι τον τελευταίο καιρό, σε τιμή κόστους όπως είπατε. Έχουμε πάρα πολύ μεγάλη εκδήλωση ενδιαφέροντος και σε επίπεδο τηλεφωνικό, αλλά και πολύ μεγάλη υψηλή επισκεψιμότητα στην ιστοσελίδα του Δήμου, που υπάρχει ανακοίνωση και κάνουν εκεί τις παραγγελίες τους οι δημότες μας. Και εκείνο που θέλω να σας πω είναι πολύ σημαντικό, ότι αυτή την προσπάθεια την κάνουμε σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο και με το τμήμα μάρκετινγκ αγροτικών προϊόντων του Πανεπιστήμιου της Σχολής της Γεωπονικής. Επικεφαλής είναι ο κύριος Καμενίδης, καθηγητής γνωστός, ο οποίος γνωρίζει πάρα πολύ καλά το αντικείμενο. Δηλαδή έχει κάνει την έρευνα, πήραμε παραγγελίες από τους δημότες μας. Τη Δευτέρα θα εποπτεύει ο κύριος καθηγητής με τους φοιτητές του και φυσικά θα στηρίξουμε την προσπάθεια και θα βοηθήσουμε τους παραγωγούς με όλους τους εθελοντές της Αντιδημαρχίας Κοινωνικής Πολιτικής για να διευκολυνθεί ο κόσμος, να μην ταλαιπωρηθεί. Τι ώρες περίπου? Ζητώ και την δική τους βοήθεια, δηλαδή να δείξουν όλοι μια υπομονή και με τάξη να γίνει αυτή όλη η προσπάθεια. Θα γίνει τη Δευτέρα από τις 9.30 μέχρι τις 3. Φροντίσαμε να έχει αρκετή ποσότητα. Ο κόσμος ζητάει καθημερινά και κάθε στιγμή παίρνουν τηλέφωνο. Καλά, η ποσότητα θα υπολογιστεί νομίζω και με βάση τις παραγγελίες που έχουμε. Μέχρι στιγμής οι παραγγελίες είναι πάρα πολλές. Φροντίσαμε να είναι 2 τα φορτηγά, δηλαδή να είναι περίπου 50 τόνοι. Και εδώ θέλω να ακούσουν οι ακροατές σας ότι αν δεν φτάσουν οι ποσότητες, εμείς θα προσπαθήσουμε και για μια επόμενη προσπάθεια, την επόμενη μέρα. Ωραία. Και δεν θα μείνουμε σε αυτό το προϊόν μόνο, αυτό θέλω να γνωρίζω. Αυτό θέλαμε να ρωτήσουμε κι εμείς.
Θα υπάρξουν και άλλα αγαθά? Φροντίσαμε και μάλλον κάναμε και έρευνα και πάλι σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο, με το τμήμα που προανέφερα. Θα γίνουν έρευνες και όσον αφορά την ποιότητα, την τιμή, την ασφάλεια του προϊόντος, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό με όλα αυτά που γίνονται και στην προσπάθεια να διατηθεί φθηνό προϊόν, πρέπει βασικά να εξασφαλίσουμε την ποιότητα και την ασφάλεια. Ωραία, αυτός θα περιμένουμε. Ναι. Ο στόχος μας. Και εύχομαι να πετύχει ο στόχος αυτός. Εγώ, κυρία Φοροπούλου, θα ήθελα να σας κάνω μια άλλη ερώτηση. Ξέρετε ότι σήμερα είναι η Παγκόσμια ημέρα των γυναικών. Είμαι η κυρία Αλμπανίδου στο τηλέφωνο, στην γραμμή. Είστε μια μαχόμενη γυναίκα. Μια γυναίκα μαχόμενη στην πολιτική, είστε γιατρός, είστε μητέρα, έχετε πολλαπλούς ρόλους που εναλλάσσεστε. Σύζυγος. Πώς τα βιώνετε όλα αυτά, πώς τα καταφέρνετε όλα αυτά? Λοιπόν, όλα αυτά εμάς τις γυναίκες μας κάνουν πιο δυναμικές, πιο δραστήριες και χαιρόμαστε περισσότερο τη ζωή, κυρία Αλμπανίδου. Με όλα αυτά. Η χαρά της προσφοράς είναι τεράστια. Αυτή γυρνάει πίσω μας. Από όλους αυτούς τους τομείς που αναφέρατε, μπορεί να προσφέρω, αλλά παίρνω και πίσω. Σημαντικό παίρνω τη χαρά αυτό που λέτε. της προσφοράς. Αυτή με δίνει κουράγιο για να συνεχίσω. Και νομίζω όλες τις γυναίκες, και αν κάνουμε μια αναδρομή στη διαδρομή της ιστορίας, υπήρχαν πολύ σημαντικές γυναίκες που προσφέρανε. Αυτές γιορτάζουμε σήμερα, που δώσαν αγώνες για να είμαστε εμείς σήμερα στη θέση που είμαστε οι γυναίκες. Εμείς ονομάσαμε σήμερα την εκπομπή μας ημέρα μνήμης, γιατί πραγματικά έχουν δοθεί ιστορικοί αγώνες μέσα από το κίνημα των γυναικών και στην εργασία και στον πολιτισμό και στην παιδεία και στις επιστήμες, γιατί για πολλά χρόνια ήμασταν στη σιωπή και πιστεύουμε ότι πρέπει να αρθρώσουμε και το δικό μας λόγο, όπως τον αρθρώσατε σήμερα εσείς από το ραδιόφωνο μας, και με τη δράση σας και με τη ζωή σας. Σας ευχόμαστε ένα καλό απόγευμα και σας ευχαριστούμε που ήσασταν κοντά μας. Κυρία Φοροπούλου, εγώ θέλω κάτι τελευταίο να σας ρωτήσω. Είπατε ότι σας δίνει χαρά η ενασχόληση με πολλά πράγματα. Έχετε προσωπικό χρόνο για σας? Προσωπικό χρόνο δεν έχω, αλλά και αυτά όλα που κάνω είναι προσωπικές επιλογές δικές μου όμως, κυρία Καλπίδου. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Επιλογές δικές μου, μέσα από τις οποίες εγώ γεμίζω. Δηλαδή θα τα καταφέρουμε, κυρία Φοροπούλου, θα τα καταφέρουμε να είμαστε και μητέρες. Τα καταφέρανε πάρα πολλές γυναίκες στο παρελθόν. Έτσι. Και μας ανοίξαν τον δρόμο να αγωνιζόμαστε, να έχουμε λόγο για τα καθημερινά, για αυτά που μας απασχολούν γύρω μας. Έχουμε λόγο οι γυναίκες και μπορούμε να πετύχουμε πάρα πολλά, κυρία Αλμπανίδου. Σας ευχαριστούμε πολύ για μια ακόμη φορά για την καλή συνέχεια. Παρουσία. Ευχαριστώ πολύ. Μάγκα να ρωτήσεις, να σου πουν ποια είμαι εγώ. Είμαι εγώ γυναίκα φίνα, ντερμπεντερίσα, που τους άντρες σαν τα ζάρια τους μπεγκλερίσα. Που τους άντρες σαν τα ζάρια τους μπεγκλερίσα. Είμαι εγώ γυναίκα φίνα, ντερμπεντερίσα. Αγάπες κάνει να καλοπερνώ. Κάθε βράδυ να τραβάω το ποτήρι μου και να σφάζονται λεβέντες για χατήρι μου.
και να σφάζονται λεβέντες για χατήρι μου. Κάθε βράδυ να τραβάω το ποτήρι μου. Πώς θα γίνω εγώ δική σου, πάψε να το συζητάς. Δε γουστάρω τις παρόλες σου, ξηγηθήκα. Στις ταβέρνες και στα καμπαρέ γεννηθήκα. Στις ταβέρνες και στα καμπαρέ γεννηθήκα. Δε γουστάρω τις παρόλες σου, ξηγηθήκα. Κάπου εδώ δυστυχώς ο χρόνος μας έφτασε στο τέλος. Σας ευχαριστούμε πολύ, αγαπητές ακροάτριες και ακροατές. Ελπίζουμε να κάνουμε μια εκπομπή με γυναικεία ταυτότητα. Ανανεώνουμε το ραντεβού μαζί σας για την ερχόμενη Πέμπτη, όπως πάντα στις 2 το μεσημέρι. Από τη συχνότητα των FM 100,6 του Δημοτικού Ραδιοφώνου Θεσσαλονίκης και την εκπομπή «Η καλή μεριά» στα Ερτζιανά, πολλές ευχές για να έχετε ένα καλό απόγευμα. Στον ήχο και στην επιμέλεια της μουσικής ήταν ο Θανάσης Γιόγλου και στα μικρόφωνα η Ζουμπλιά Αλμπανίδου και η Μαρία Παρασκευούδη. Γεια και χαρά σας. Απόγευμα. Είναι της μάνας το όνομα, αγάπη και λατρεία. Ο ίσιος δρόμος στη ζωή, η ζεστασιά στα κρύα. Ο ίσιος δρόμος στη ζωή, η ζεστασιά στα κρύα. Κι όποιο σπιτάκι δεν έχει μάνα, μοιάζει εκκλησία χωρίς καμπάνα. Κι όποιο σπιτάκι δεν έχει μάνα, μοιάζει εκκλησία χωρίς καμπάνα. Είναι της μάνας το όνομα, στον άρρωστο κουράγιο, μέσα στον κίνδυνο ευχή, στον ναυαγό μου ράγιο, μέσα στον κίνδυνο ευχή, στον ναυαγό μου ράγιο. Κι όποιο σπιτάκι δεν έχει μάνα, μοιάζει εκκλησία χωρίς καμπάνα. Κι όποιο σπιτάκι δεν έχει μάνα,
μπαμπά.